Πόσες φορές έχουμε πιάσει τον εαυτό μας να λέει «Σταμάτα να το κάνεις αυτό γιατί ποτέ δεν ακούς, βαρέθηκα να μαλώνω μαζί σου». Πόσες φορές νιώθουμε ανίσχυροι και κουρασμένοι, ενώ οι φωνές μας αντιχούν και τα παιδικά μάτια κοιτάζουν λυπημένα το πάτωμα. Η ανατροφή συχνά μετατρέπεται σε αγώνα αντί για ταξίδι, αλλά μήπως αυτός ο τρόπος μας φέρνει πιο κοντά στα παιδιά μας ή στην πραγματικότητα μας απομακρύνει ακόμα περισσότερο? Η αλήθεια είναι ότι τα παιδιά δεν γεννιούνται με την ικανότητα να κατανοούν και να εκφράζουν τα συναισθήματά τους. Μαθαίνουν από εμάς, από τα λόγια μας, από τον τρόπο που επικοινωνούμε, και αν εμείς δεν ξέρουμε πώς να προσεγγίσουμε, απλά δεν μπορούν να καταλάβουν. Ακριβώς εδώ έρχονται οι κάρτες «Αναθρεμμένα παιδιά». Έχουν δημιουργηθεί για να μας βοηθήσουν, γονείς και παιδιά, να βρούμε κοινή γλώσσα, να χτίσουμε μια σχέση βασισμένη στον σεβασμό, την κατανόηση και την αγάπη. Με αυτές μπορούμε να διακόψουμε αυτόν τον κύκλο από καυγάδες και ένταση και να δημιουργήσουμε ένα πιο ήρεμο και ευτυχισμένο σπίτι. Δώστε μια ευκαιρία για αλλαγή. Δώστε στον εαυτό σας μια ευκαιρία για πραγματική ανατροφή.